Μάθημα 1. Απόδραση στην παραλία. Φαίνεσαι πολύ κουρασμένος από τη δουλειά σου αυτή την εβδομάδα. Πραγματικά νιώθω πολύ εξαντλημένος και αγχωμένος. Δεν είμαι σίγουρος ή πώς να σε βοηθήσω να χαλαρώσεις. Πρέπει να φύγω για μερικές μέρες. Σίγουρα, τι θα λέγατε για μια απόδραση στην παραλία για το Σαββατοκύριακο? Είναι πάντα αναζωογονητικό και χαλαρωτικό να βλέπει τη θάλασσα. Μπορούμε να βρούμε ένα ήσυχο σπίτι κοντά στην ακτή. Ο ήχος των κυμάτων με βοηθά να κοιμάμαι καλύτερα. Θα ψάξω για ένα μέρος με λευκή άμμο. Μπορούμε να πάμε για κολύμπι και το πρωί. Ναι, το νερό είναι πολύ ζεστό αυτή την εποχή. Θα πάρω μαζί μου το μαγιό μου και μερικά ελαφριά βιβλία. Θα φέρω το αντιλιακό και μια μεγάλη ομπρέλα. Ελπίζω ο καιρός να παραμείνει ηλιόλουστος και πολύ καθαρός. Η πρόγνωση λέει ότι θα είναι ένα τέλειο Σαββατοκύριακο. Νιώθω ήδη πολύ καλύτερα και μόνο που το σκέφτομαι. Ένα σύντομο διάλειμμα θα βελτιώσει τη διάθεση και την ενεργειά σας. Σε ευχαριστώ που πρότεινες ένα τόσο υπέροχο σχέδιο, Γιάννη. Χαίρομαι που θα σε βοηθήσω να βρεις λίγη ηρεμία. Μάθημα 2. Ευγενής θυσία. Αυτό ήταν ένα πολύ συγκινητικό τέλος στην ιστορία. Ακόμα σκέφτομαι τα 2 τελευταία κεφάλαια. Ο πρωταγωνιστής ήταν πολύ γενναίος και πολύ ανιδιοτελής. Με συγκίνησε το επίπεδο θυσίας που γίνεται. Δημιουργήθηκε από έναν χαρακτήρα προς όφελος των άλλων. Πιστεύεις ότι έκανε τη σωστή επιλογή, Τζον? Ήταν μια πολύ δύσκολη και πολύ αμφιλεγόμενη απόφαση. Έσωσε όλη την οικογένειά του, αλλά έχασε τη δική του ζωή. Αυτή είναι η απόλυτη πράξη αγάπης και αφοσίωσης. Ο συγγραφέας έγραψε τη σκηνή με υπέροχη και όμορφη λεπτομέρεια. Κάνει τον αναγνώστη να αμφισβητήσει τις προσωπικές του αξίες. Δεν ξέρω αν θα μπορούσα να είμαι τόσο γενναίος. Συχνά βρίσκουμε δύναμη όταν αγαπάμε κάποιον βαθιά. Τα θέματα του βιβλίου είναι πολύ σκοτεινά αλλά σημαντικά. Η λογοτεχνία μας βοηθά να εξερευνήσουμε αυτά τα πολύπλοκα ανθρώπινα συναισθήματα. Θέλω να διαβάσω περισσότερα βιβλία από τον ίδιο συγγραφέα. Θα ψάξω για το επόμενο μυθιστόρημα του στη βιβλιοθήκη. Μπορούμε να το συζητήσουμε στην επόμενη συνάντηση του συλλόγου μας. Ανυπομονώ να ακούσω ξανά τη σκέψη σου, Άννα. Μάθημα 3. Η λίστα αποσκευών. Αύριο πρωί φεύγουμε για τα βουνά. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος που βλέπω τις ψηλές κορυφές. Ωραία, θα έπρεπε να φτιάξουμε μια λίστα με όλα τα πράγματα. Πρέπει να φέρουμε όλα όσα υπάρχουν στη λίστα μας. Άννα, έχεις έτοιμες τις βαριές πεζοπορικές μπότες σου? Ναι, τα καθάρισα και έλεγξα τα κορδόνια σήμερα. Δεν πρέπει να ξεχνάμε το kit πρώτων βοηθειών για λόγους ασφαλείας. Έπαιρνα επίσης μαζί μου έναν χάρτη και μια λειτουργική πυξίδα. Θα κουβαλήσω εγώ τη σκηνή και τους υπνόσακους. Θα πάρω το φαγητό και τα μπουκάλια με νερό. Χρειαζόμαστε αρκετό νερό για τουλάχιστον 2 ολόκληρες ημέρες. Θα πάρω επίσης μαζί μου μερικά σνακ υψηλής ενέργειας. Έχουμε φακό με καινούριες μπαταρίες. Έβαλα 2 φακούς στην πλαϊνή τσέπη εδώ. Θα ελέγξω τον καιρό για τελευταία φορά απόψε. Ελπίζω να έχουμε ένα πολύ ασφαλές και διασκεδαστικό ταξίδι.
Η προετοιμασία είναι το πιο σημαντικό μέρος κάθε πεζοπορίας. Συμφωνώ ότι η οργάνωση μας κάνει να νιώθουμε σίγουροι. Θα σε συναντήσω στο αυτοκίνητο στις 5. Μάθημα 4. Προσέγγιση επενδυτών. Χρειαζόμαστε περισσότερα κεφάλαια για να αναπτύξουμε τη νέα μας εταιρεία. Πρέπει να είμαστε πολύ ειλικρινείς με τα οικονομικά μας δεδομένα. Απολύτως, η διαφάνεια είναι ζωτική σημασίας για μια υγιή επιχειρηματική σχέση. Πόσους επενδυτές πρέπει να προσεγγίσουμε αυτόν τον μήνα, Τζον? Νομίζω ότι θα πρέπει να επικοινωνήσουμε με τουλάχιστον 5 διαφορετικές εταιρείες. Πρέπει να προετοιμάσουμε μια πολύ επαγγελματική και σαφή παρουσίαση. Θα επικεντρωθώ στις τεχνικές λεπτομέρειες του προϊόντος μας. Θα εξηγήσω τη στάση της αγοράς και την ανάπτυξή μας. Πρέπει να τους δείξουμε ότι είμαστε μια δυνατή ομάδα. Οι επενδυτές αναζητούν άτομα που είναι αφοσιωμένα και ειλικρινή. Θα πρέπει να απαντάμε σε κάθε ερώτηση με μια τεκμηριωμένη δήλωση. Είναι καλύτερο να παραδεχόμαστε όταν δεν ξέρουμε. Θα εξασκηθώ στην ομιλία μου μπροστά σε έναν καθρέφτη. Θα ελέγξω την παρουσίασή μας για τυχόν μικρά λάθη. Αυτή είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για το μέλλον μας. Πιστεύω στο όραμά μας και στη σκληρή δουλειά μας. Θα είμαστε έτοιμοι για τη συνάντηση της Τρίτης. Είμαι αγχωμένος αλλά και πολύ έτοιμος γι' αυτό. Θα εκτυπώσω τα τελικά έγγραφα για εσάς τώρα. Μάθημα 5. Ελληνικές φράσεις. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος που θα επισκεφτώ τα αρχαία ερείπια. Η Ελλάδα είναι μια χώρα με πολύ πλούσια ιστορία. Χρειάζεται να μάθουμε καμία ελληνική φράση. Άννα. Δεν θα έβλαπτε να γνωρίζαμε μερικές βασικές λέξεις. Θέλω να μάθω βασικούς χαιρετισμούς και ευγενικές εκφράσεις. Πρέπει να μάθεις πως να λες γεια και ευχαριστώ. Είναι δύσκολο να διαβάσω το διαφορετικό ελληνικό αλφάβητο. Είναι λίγο διαφορετικό, αλλά πολύ ενδιαφέρον. Θα χρησιμοποιώ μια εφαρμογή για κινητά για να εξασκούμε κάθε μέρα. Αυτός είναι ένας πολύ αποτελεσματικός τρόπος για να μάθετε μια γλώσσα. Θέλω να μπορώ να παραγγέλνω φαγητό στα ελληνικά. Οι ντόπιοι θα εκτιμήσουν την ειλικρινή σου προσπάθεια, Τζον. Δείχνει σεβασμό για τον πολιτισμό τους και το σπίτι τους. Οι περισσότεροι άνθρωποι στην Αθήνα μιλούν επίσης πολύ καλά αγγλικά. Θέλω ακόμα να προσπαθήσω όσο καλύτερα μπορώ να μιλήσω ελληνικά. Θα συμμετέχω στις καθημερινές σας προπονήσεις. Μπορούμε να ρωτάμε ο ένας τον άλλον στο διάλειμμα για μεσημεριανό. Ακούγεται σαν ένα διασκεδαστικό και πολύ χρήσιμο σχέδιο. Θα κατεβάσω το μάθημα γλώσσας για εμάς τώρα. Μάθημα 6. Επιβεβαίωση κράτησης. Σας καλώ για να οριστικοποιήσω τα ταξιδιωτικά μου σχέδια. Παρακαλώ. Βεβαιωθείτε ότι τους δίνετε τα σωστά προσωπικά στοιχεία. Έχω όλα τα στοιχεία μου για να επιβεβαιώσω την κράτηση. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που χρειάζονται, Τζον? Το όνομά μου είναι John Smith και μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου. Δώστε τους τον αριθμό τηλεφώνου σας και τη διεύθυνση email σας. Τους δίνω τώρα τον αριθμό της πιστωτικής κάρτας. Ζήτησέ τους να στείλουν αμέσως ένα email επιβεβαίωσης, Τζον. Θέλω να βεβαιωθώ ότι οι ημερομηνίες είναι ακριβώς σωστές. Μένουμε από τη 10η έως τη 15η. Ο μεσίτης λέει ότι το δωμάτιο είναι πλέον κρατημένο για εμάς. Η τιμή περιλαμβάνει το πρωινό και τους φόρους.
Ναι, είναι μια τιμή all inclusive για τη διαμονή. Αυτή είναι μια πολύ καλή προσφορά για το συγκεκριμένο ξενοδοχείο. Θα σημειώσω τον αριθμό επιβεβαίωσης σε αυτό το χαρτί. Βάλε το χαρτί στο πορτοφόλι σου για να μην το χάσουμε. Θα αποθηκεύσω επίσης ένα ψηφιακό αντίγραφο στο τηλέφωνό μου. Τώρα μπορούμε να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε τις καθημερινές μας δραστηριότητες. Χαίρομαι που η διαδικασία κράτησης ολοκληρώθηκε επιτέλους. Μάθημα 7. Γερά δόντια. Τελείωσα με το ραντεβού μου στον οδοντίατρο για σήμερα. Βρήκε ο οδοντίατρος κάποιο πρόβλημα με τα δόντια σας? Είχε έναν μικρό καθρέφτη που συνήθιζε να κοιτάζει. Αυτό το εργαλείο τον βοηθά να δει το πίσω μέρος του στόματός σας. Είπε ότι είχα καλά και δυνατά δόντια. Αυτό συμβαίνει επειδή βουρτσίζετε και χρησιμοποιείτε οδοντικό νήμα κάθε μέρα. Μου καθάρισε επίσης τα δόντια με ένα ειδικό εργαλείο. Τα δόντια μου είναι πάντα πολύ λία μετά τον καθαρισμό. Πρέπει να επιστρέψω σε 6 μήνες για έναν ακόμη έλεγχο. Είναι σημαντικό να διατηρείς τη στοματική σου υγεία, Τζον. Με προειδοποίησε να μην τρώω πολλά γλυκά. Η ζάχαρη είναι πολύ κακή για το σμάλτο των δοντιών σας. Θα προσπαθήσω να πίνω περισσότερο νερό αντί για αναψυκτικά. Αυτή είναι μια πολύ υγιεινή επιλογή για ολόκληρο το σώμα σας. Κλείσατε μόνοι σας το ραντεβού σας για την επόμενη εβδομάδα. Ναι, θα δω τον οδοντίατρο την Τετάρτη το απόγευμα. Ελπίζω ο έλεγχός σου να πάει τόσο καλά όσο και ο δικός μου. Θα συνεχίσω να φροντίζω το χαμόγελό μου. Θα σε περιμένω στο αυτοκίνητο τώρα. Μάθημα 8. Αγαπημένα τραγούδια. Η Σάρλοτ είναι μια πολύ ταλαντούχα τραγουδίστρια για τη χοροδία μας. Πρέπει να επιλέξουμε τραγούδια που γνωρίζει πολύ καλά. Τα τραγούδια ήταν αυτά που η Σάρλοτ ήδη γνώριζε και της άρεσαν. Ποια συγκεκριμένα τραγούδια επιλέξατε για την παράσταση? Αυτά περιλάμβαναν το Πάι Γέιζου και την Κυριακή προσευχή σήμερα. Αυτά είναι πολύ όμορφα και πολύ παραδοσιακά μουσικά κομμάτια. Προσθέσαμε επίσης την Τζαρούσαλαμ και τον Danny Boy στη λίστα. Το Danny Boy είναι ένα πολύ συναισθηματικό τραγούδι για πολλούς ανθρώπους. Θα είναι το τελευταίο τραγούδι της βραδινής μας συναυλίας. Είμαι σίγουρος ότι το κοινό θα λατρέψει τη φωνή της. Πρέπει να εξασκηθούμε στην αρμονία με την υπόλοιπη χοροδία. Η προπόνηση θα ξεκινήσει στις 7 το βράδυ της Πέμπτης. Θα εκτυπώσω τις παρτιτούρες για όλα τα μέλη. Βεβαιωθείτε ότι η γραμματοσυρά είναι αρκετά μεγάλη για να διαβάζετε εύκολα. Θα χρησιμοποιήσω ένα πολύ σαφές και έντονο ύφος. Χαίρομαι πολύ που ακούω όλη την ομάδα να τραγουδάει μαζί. Θα είναι μια πολύ συγκινητική και επιτυχημένη εκδήλωση, Άννα. Έχουμε δουλέψει πολύ σκληρά για να προετοιμαστούμε για αυτήν την ημέρα. Θα σε δω στην αίθουσα προβών απόψε. Μάθημα 9. Μεξικανική ιστορία. Σε αυτή την ενότητα μελετάμε την ιστορία του Μεξικού. Υπήρξαν πολλοί πόλεμοι και πολλές αλλαγές στην ηγεσία. Εν τω μεταξύ, ο αγώνας για τον έλεγχο του Μεξικού συνεχίστηκε για χρόνια. Είχε κερδιθεί το 18 και 33 από κάποιον. Κερδίστηκε από έναν άντρα ονόματι Σάντα Άννα. Ήταν μια πολύ ισχυρή και πολύ αμφιλεγόμενη προσωπικότητα τότε. Έπαιξε σημαντικό ρόλο στη μετέπειτα επανάσταση του Τέξας.
Η ιστορία συχνά διαμορφώνεται από αυτούς τους ισχυρούς μεμονωμένους ηγέτες. Πρέπει να διαβάσουμε για τον αντίκτυπο των πολιτικών του σήμερα. Υπήρχαν πολλές διαφορετικές απόψεις σχετικά με τη μακρά διακυβέρνησή του. Θα πρέπει να εξετάσουμε τόσο τις μεξικανικές όσο και τις αμερικανικές ιστορικές πηγές. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να αποκτήσετε μια ισορροπημένη άποψη. Θα βρω κάποια άρθρα στη ψηφιακή βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου. Θα κρατήσω σημειώσεις για τις σημαντικότερες ημερομηνίες και γεγονότα. Μην ξεχάσετε να αναφέρετε τη μάχη του Άλαμο. Αυτό είναι ένα πολύ γνωστό κομμάτι αυτής της ιστορικής περίοδου. Θα συζητήσουμε τα ευρήματά μας στην τάξη τη Δευτέρα το πρωί. Ελπίζω να μπορέσουμε να εξηγήσουμε τα γεγονότα με μεγάλη σαφήνεια. Είμαι σίγουρος ότι θα κάνουμε μια εξαιρετική παρουσίαση. Μάθημα 10. Αίσθημα ανασφάλειας. Μερικές φορές νομίζω ότι οι άνθρωποι δίνουν υπερβολική έμφαση στην εμφάνισή τους. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μας κάνουν να συγκρίνουμε τον εαυτό μας με άλλους ανθρώπους. Ανησυχείς ποτέ για την εμφάνισή σου, Άννα? Ναι, μερικές φορές νιώθω ανασφάλεια για την εμφάνισή μου. Όλοι έχουν στιγμές που δεν νιώθουν σίγουροι. Είναι δύσκολο όταν βλέπουμε τέλειες φωτογραφίες κάθε μέρα. Πρέπει να θυμόμαστε ότι αυτές οι φωτογραφίες συχνά υποβάλλονται σε επεξεργασία. Αυτό είναι ένα πολύ αληθινό και πολύ σημαντικό σημείο, Γιάννη. Η αληθινή ομορφιά πηγάζει από το χαρακτήρα σου και τις πράξεις σου. Προσπαθώ να επικεντρωθώ στο να είμαι ένας ευγενικός και έξυπνος άνθρωπος. Πρέπει να είσαι περήφανος για το ποιος είσαι εσωτερικά. Σας ευχαριστώ για τα πολύ καλά και υποστηρικτικά σας λόγια. Θα πρέπει να αφιερώνουμε λιγότερο χρόνο κοιτάζοντας τις οθόνες των τηλεφώνων μας. Συμφωνώ ότι πρέπει να ζούμε στον πραγματικό κόσμο. Φαίνεσαι υπέροχη ακριβώς όπως είσαι σήμερα. Νιώθω πολύ καλύτερα αφού σου μίλησα γι' αυτό. Θα είμαι πάντα εδώ για να σου υπενθυμίζω την αξία σου. Τις περισσότερες φορές είμαστε οι χειρότεροι κριτές του εαυτού μας. Θα επικεντρωθώ στην υγεία μου αντί για τον καθρέφτη μου. Μάθημα 11. Καταστροφή στο ψήσιμο. Άκουσα ότι δοκίμασες μια νέα συνταγή χθες. Ήθελα να ψήσω κάτι ξεχωριστό για τη μητέρα μου. Πώς πήγε η διαδικασία του ψησίματος για σένα, Άννα? Σίγουρα μόλις τελευταία προσπάθησα να φτιάξω ένα μεγάλο κέικ. Είχε τόσο καλή γεύση όσο φαινόταν στο βιβλίο. Όχι, αποδείχθηκε μια ολοκληρωτική καταστροφή. Τι συνέβη στο κέικ όσο ψήνονταν? Ξέχασα να προσθέσω το baking powder στο αλεύρι. Δηλαδή το κέικ δεν φούσκωσε και έμεινε πολύ επίπεδο. Ήταν σκληρό σαν πέτρα και πολύ ξερό. Ακόμα και οι καλύτεροι σεφ κάνουν λάθη στην κουζίνα. Ένιωσα πολύ ανόητος που έκανα ένα τόσο απλό λάθος. Μπορείτε να προσπαθήσετε ξανά αυτό το Σαββατοκύριακο με περισσότερη προσοχή. Θα διαβάσω τις οδηγίες 3 φορές πριν ξεκινήσω. Θα σε βοηθήσω να μετρήσεις τα υλικά την επόμενη φορά, Άννα. Αυτό θα ήταν πολύ χρήσιμο και επίσης πιο διασκεδαστικό. Μπορούμε να ψήσουμε μαζί ένα κέικ σοκολάτα στο Σάββατο. Ελπίζω αυτό να είναι μαλακό και πολύ γλυκό. Θα φροντίσω να μην ξεχάσουμε τη σκόνη. Μάθημα 12. Δωμάτια για αμαία. Σας ευχαριστούμε που καλέσατε το ξενοδοχείο μας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Χρειάζομαι ένα δωμάτιο για τον παππού μου που χρησιμοποιεί αναπηρικό καροτσάκι. Ναι,
Διαθέτουμε δωμάτια για αμαία με φαρδύτερες πόρτες. Αυτό είναι πολύ καλό γιατί χρειάζεται πολύ χώρο. Έχουμε επίσης χειρολαβές στο μπάνιο για ασφάλεια. Είναι το ντου στο ίδιο επίπεδο με το δάπεδο για εύκολη πρόσβαση. Ναι, είναι ντους με δυνατότητα πρόσβαση σε άτομα με αναπηρικό καρεκλάκι. Είναι επίσης εύκολη η χρήση της εισόδου του ξενοδοχείου. Έχουμε ράμπα και επίσης πολύ μεγάλες αυτόματες πόρτες. Θα είναι πολύ χαρούμενος και πολύ ασφαλής στο ξενοδοχείο σας. Το προσωπικό μας είναι επίσης εκπαιδευμένο να βοηθά τους επισκέπτες με τις ανάγκες τους. Θα κλείσω το δωμάτιο για την πρώτη εβδομάδα του Μαΐου. Θα σημειώσω τώρα τις συγκεκριμένες απαιτήσεις του. Υπάρχει ένα οικιστήρας κοντά στην τοποθεσία του δωματίου με πρόσβαση για αμαία. Το δωμάτιο βρίσκεται ακριβώς δίπλα στο κεντρικό ανελκυστήρα. Σας ευχαριστούμε που παρέχετε μια τόσο χρήσιμη και ολοκληρωμένη υπηρεσία. Θέλουμε κάθε επισκέπτης να έχει μια πολύ άνετη διαμονή. Θα στείλω την προκαταβολή μέσω της ιστοσελίδας σήμερα. Ανυπομονώ να καλωσορίσω τον παππού σου στο ξενοδοχείο μας. Μάθημα 13. Ρεαλιστική στόχη. Θέλω κάποια μέρα να γίνω πρόεδρος της εταιρείας. Είναι ωραίο να έχεις μεγάλα όνειρα για την καριέρα σου. Σκοπεύω να εργάζομαι 12 ώρες κάθε μέρα. Είναι σημαντικό να εξισορροπήσετε τη φιλοδοξία με τους ρεαλιστικούς στόχους. Δεν θέλω να χάνω καθόλου χρόνο. Μπορεί να κουραστείτε πολύ αν δεν ξεκουραστείτε. Η επιτυχία απαιτεί πολύ προσωπική θυσία και σκληρή δουλειά. Αλλά πρέπει επίσης να φροντίζετε την υγεία σας και την οικογένειά σας. Θα θέσω μικρούς στόχους για κάθε μήνα του χρόνου. Αυτός είναι ένας πολύ καλύτερος τρόπος για να πετύχετε το μεγάλο σας στόχο. Θέλω να μάθω νέες δεξιότητες που έχουν μεγάλη ζήτηση. Θα πρέπει να παρακολουθήσετε ένα μάθημα ηγεσίας και δημόσιας ομιλίας. Θα ψάξω για ένα μάθημα που θα ξεκινήσει τον επόμενο μήνα. Είμαι περήφανος για το κίνητρό σου και το δυνατό σου πνεύμα. Θα προσπαθώ πάντα να κάνω μικρόν με τόνο τι καλύτερο μπορώ για να είμαι καλός ηγέτης. Απλώς θυμηθείτε να κάνετε ένα διάλειμμα που και που. Θα ακούσω τη συμβουλή σου και θα διατηρήσω την ισορροπία μου, Άννα. Μια ευτυχισμένη ζωή είναι το πιο σημαντικό είδος επιτυχίας. Θα γράψω το νέο μου σχέδιο απόψε. Μάθημα 14. Δραστηριότητες σε θέρετρο. Βρήκα ένα όμορφο θέρετρο στα καταπράσινα βουνά. Τέλεια! Ας μιλήσουμε για τις δραστηριότητες κατά τη διάρκεια της διαμονής μας. Τι μπορώ να κάνω εκεί αν μου αρέσει να βρίσκομαι σε εξωτερικούς χώρους? Μπορείτε να κάνετε πεζοπορία στα μονοπάτια ή να ψάρεμα. Υπάρχει κάποιο μέρος όπου μπορώ να νοικιάσω ποδήλατο? Ναι, το θέρετρο διαθέτει πολλά ποδήλατα βουνού για τους επισκέπτες. Θέλω να δω το ηλιοβασίλεμα από την ψηλότερη κορυφή. Υπάρχει ένα τελεφερίκ που σας μεταφέρει στην κορυφή. Ακούγεται σαν μια πολύ χαλαρωτική και όμορφη εμπειρία. Μπορείτε επίσης να επισκεφτείτε το σπα για ένα επαγγελματικό μασάζ. Νομίζω ότι θα προτιμήσω την εξωτερική πισίνα. Η πισίνα είναι θερμαινόμενη, ώστε να μπορείτε να κολυμπήσετε και το βράδυ. Υπάρχουν καλά εστιατόρια στο κοντινό ορεινό χωριό. Υπάρχουν 3 μικρά καφέ που σερβίρουν τοπικά βιολογικά τρόφιμα. Είμαι πολύ έτοιμος ή να ξεφύγω από την έντονη ζωή της πόλης. Η φύση θα μας βοηθήσει να νιώσουμε ξανά φρέσκοι και πολύ νέοι.
Θα κλείσω τώρα τα εισιτήρια για το τελεφερίκ. Θα πάρω μαζί μου τα ορειβατικά μου μποτάκια και το ζεστό μου μπουφάν. Ανυπομονώ να ξεκινήσουμε τις διακοπές μας στα βουνά. Μάθημα 15. Εκπληκτικές παραλίες. Βρήκα ένα μέρος με τα πιο όμορφα γαλάζια νερά. Με εκπληκτικές παραλίες που ακούγεται καταπληκτικό, αλλά ποια χώρα? Είναι ένα μικρό νησί στη Μεσόγειο θάλασσα, η Άννα. Είναι πολύ ακριβό μέρος για ένα διήμερο ταξίδι. Όχι, το τοπικό φαγητό και τα ξενοδοχεία είναι πολύ προσιτά εκεί. Πώς μπορούμε να φτάσουμε στο νησί από την ηπειρωτική χώρα? Πρέπει να πάρουμε ένα φέρι από τη μεγάλη πόλη. Ελπίζω η βόλτα με το πλοίο να μην είναι πολύ μεγάλη ή δύσκολη. Χρειάζεται μόνο 1 ώρα και η θέα είναι υπέροχη. Θέλω να περάσω όλη μέρα ξαπλωμένος στη ζεστή άμμο. Μπορούμε επίσης να κάνουμε κολύμβηση με αναπνευστήρα για να δούμε τα τροπικά ψάρια. Δεν έχω ξαναδεί ποτέ αληθινό κοραλιογενή ύφαλο μέχρι σήμερα. Το νερό είναι τόσο καθαρό που μπορείς να δεις τον πάτο. Θα αγοράσω ένα καινούριο μαγιό για τις διακοπές μου στο νησί. Θα ελέγξω τις ημερομηνίες για τα φθηνότερα ακτοπλοϊκά εισιτήρια. Πρέπει να πάμε πριν ξεκινήσει η περίοδος των βροχών το φθινόπωρο. Θα τα σχεδιάσω όλα για να μπορέσουμε να χαλαρώσουμε μαζί. Είσαι πολύ καλός και πολύ προσεκτικός σχεδιαστής ταξιδιών. Θα σας δείξω τώρα μερικές φωτογραφίες από το νησί. Μάθημα 16. Βολικό γυμναστήριο. Αποφάσισα να μην γραφτώ στο μεγάλο γυμναστήριο της πόλης. Γιατί επέλεξες το μικρότερο αντί για αυτό? Συνήθως πηγαίνω σε αυτό που είναι πιο κοντά στο σπίτι μου. Είναι βολικό να μπορείς να πας εκεί με τα πόδια, Τζον. Μου εξοικονομεί πολύ χρόνο το πρωί. Έχουν όλο τον εξοπλισμό που χρειάζεσαι εκεί. Έχουν αρκετά βάρη και μερικές μηχανές σε λειτουργία επίσης. Έχει πολύ κόσμο τις πρώτες πρωινές ώρες. Όχι, συνήθως έχει πολλή ησυχία πριν τις 8 σήμερα. Θα έπρεπε να γραφτώ σε ένα γυμναστήριο κοντά στο γραφείο μου. Αυτό θα σας διευκόλυνε να παραμείνετε δραστήριοι. Συχνά νιώθω πολύ κουρασμένος για να οδηγήσω μετά τη δουλειά μου. Αν το γυμναστήριο είναι κοντά, δεν έχεις άλλες δικαιολογίες. Αυτή είναι μια πολύ αληθινή και πολύ ενθαρρυντική σκέψη, Τζον. Θα μπορούσαμε ακόμη και να πάμε μαζί την Παρασκευή μετά τη δουλειά μας. Θα πάω να εγγραφώ ως μέλος αύριο. Θα σας δείξω τα καλύτερα μηχανήματα για την καθημερινότητά σας. Σας ευχαριστώ που με βοηθήσατε να ξεκινήσω μια υγιεινή συνήθεια. Θα σε δω στο γυμναστήριο την Παρασκευή το απόγευμα. Μάθημα 17. Εθνικό Πάρκο. Ο καιρός είναι πολύ όμορφος και πολύ ηλιόλουστος σήμερα, Άννα. Δεν θέλω να μένω όλη μέρα μέσα στο σπίτι. Τι θα λέγατε να εξερευνήσετε για λίγο ένα κοντινό εθνικό πάρκο? Θα μπορούσε να είναι μια αναζωογονητική αλλαγή από τους θορυβώδεις δρόμους της πόλης. Μπορούμε να δούμε τα γέρικα δέντρα και τη μεγάλη λίμνη. Υπάρχει κάποιο μέρος όπου μπορούμε να κάνουμε πικνίκ? Ναι, υπάρχουν πολλά τραπέζια κοντά στο νερό για οικογένειες. Θα φτιάξω μερικά σάντουιτς και θα φέρω μερικά κρύα φρούτα. Θα φέρω τα κιάλια για να κοιτάξω τα άγρια πουλιά. Μπορεί ακόμη και να δούμε μερικά ελάφια στο ψηλό χορτάρι. Θα πρέπει να φοράμε τα πιο άνετα παπούτσια πεζοπορίας για το μονοπάτι. Πόσο χρόνο χρειάζεται για να περπατήσω γύρω από όλη τη λίμνη?
Χρειάζονται περίπου 2 ώρες αν περπατάμε πολύ αργά. Είμαι έτοιμος να αναπνεύσω λίγο φρέσκο και καθαρό αέρα του δάσους. Είναι ο καλύτερος τρόπος για να χαλαρώσετε πριν από την εβδομάδα εργασίας. Θα πάω να πάρω το καλάθι για πικνίκ από την κουζίνα. Θα ελέγξω τον χάρτη για να βρω την καλύτερη είσοδο. Χαίρομαι πολύ που μου πρότεινες αυτή την εκδρομή στην Ύπαιθρο. Θα βάλω μπροστά το αυτοκίνητο και θα σε περιμένω, Άννα. Μάθημα 18. Σαφής επικοινωνία. Η συνάντησή σας με το Διοικητικό Συμβούλιο είναι αύριο το πρωί. Νιώθω αρκετά νευρικός όταν μιλάω μπροστά τους. Εστίασε σε γεγονότα και αριθμούς και διατήρησε σαφή επικοινωνία, Άννα. Πρέπει να συμπεριλάβω πολλές λεπτομέρειες στις διαφάνειές μου. Όχι, φροντίστε οι πληροφορίες να είναι απλές και πολύ ευανάγνωστες. Θα χρησιμοποιήσω μεγάλα γραφήματα για να δείξω την πρόσφατη ανάπτυξή μας. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να κρατήσετε την προσοχή τους. Τι πρέπει να κάνω αν μου κάνουν μια δύσκολη ερώτηση? Μείνετε πολύ ήρεμοι και απαντήστε με πολύ σταθερή φωνή. Θα εξασκηθώ στην ομιλία μου άλλη μια φορά απόψε, Τζον. Θα πρέπει επίσης να τους κοιτάτε στα μάτια όταν μιλάτε. Η οπτική επαφή δείχνει ότι είμαι σίγουρος, και πολύ ειλικρινής. Έχετε δουλέψει πολύ σκληρά σε αυτό το έργο όλο το χρόνο. Θέλω να δουν την αξία ολόκληρης της ομάδας μας. Είμαι σίγουρος ότι θα εντυπωσιαστούν πολύ μαζί σας. Σας ευχαριστώ για την υποστήριξή σας και τις επαγγελματικές σας συμβουλές σήμερα. Είσαι το καταλληλότερο άτομο για αυτή τη σημαντική δουλειά, Άννα. Νιώθω πολύ πιο προετοιμασμένος για τη συνάντηση τώρα. Θα σε βοηθήσω να στήσεις τον προβολέα αύριο. Μάθημα 19. Λεζάντες φωτογραφιών. Αυτές οι εικόνες από τα βουνά φαίνονται πραγματικά απίστευτες και καθαρές. Θέλω να τα μοιραστώ με τους φίλους και την οικογένειά μας. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση, όλοι θα χαρούν να τους δουν. Λοιπόν, έβαλες λεζάντες σε φωτογραφίες, Τζον? Έγραψα μια σύντομη πρόταση για το όμορφο ηλιοβασίλεμα. Οι λεζάντες βοηθούν τους ανθρώπους να κατανοήσουν την ιστορία πίσω από την εικόνα σήμερα. Πρόσθεσα επίσης το όνομα του Εθνικού Πάρκου που επισκεφτήκαμε. Να συμπεριλάβουμε τα ονόματα των ατόμων στις φωτογραφίες. Ναι, είναι καλό να κάνουμε tag τους φίλους μας για να τους δουν. Μου αρέσει να χρησιμοποιώ λέξεις που περιγράφουν πώς ένιωσα τότε. Θα έπρεπε να πω ότι ο αέρας ήταν πολύ φρέσκος και κρύος. Θα αναφέρω επίσης τη μεγάλη πεζοπορία που ολοκληρώσαμε. Ήταν μια πολύ δύσκολη αλλά και πολύ επικοδομητική μέρα για εμάς. Θα δημοσιεύσω το άλμπουμ στο προφίλ μου τώρα. Θα πάω και θα κάνω like στις φωτογραφίες αμέσως μόλις τις δημοσιεύσεις. Σας ευχαριστώ που είστε τόσο καλός φίλος και συνεργάτης. Χαίρομαι που έχουμε αυτές τις αναμνήσεις για να τις κρατήσουμε για πάντα. Θα πρέπει να αρχίσουμε να σχεδιάζουμε την επόμενη μεγάλη μας περιπέτεια πολύ σύντομα. Θα κοιτάξω μερικούς νέους χάρτες απόψε, Άννα. Μάθημα 20. Χαμένες αποσκευές. Άκουσα ότι η βαλίτσα σου δεν έφτασε στο αεροδρόμιο. Ήταν ένα πολύ αγχωτικό ξεκίνημα για το ταξίδι των διακοπών μου. Και χρειάστηκαν 2 μέρες για να το εντοπίσουν στο σύστημα. Ανησυχούσα πολύ ότι δεν θα το ξαναέβλεπα ποτέ. Έπρεπε να αγοράσεις καινούρια ρούχα στο μεταξύ, Άννα. Ναι, έπρεπε να αγοράσω μια οδοντόβουρτσα και μερικά απλά πουκάμισα.
Η αεροπορική εταιρεία θα πρέπει να πληρώσει για τα απαραίτητα είδη για εσάς. Κράτησα όλες τις αποδείξεις για να τους δείξω το συνολικό κόστος. Πού ήταν η τσάντα όσο περίμενε στο ξενοδοχείο? Στάλθηκε κατά λάθος σε διαφορετική πόλη σε όλη τη χώρα. Χαίρομαι που το προσωπικό του αεροδρομίου βρήκε επιτέλους την τσάντα. Είναι ένα καλό μάθημα να παίρνεις πάντα μαζί σου ένα επιπλέον πουκάμισο. Πάντα βάζω ένα εφεδρικό σετ ρούχα στη χειραποσκευή μου. Αυτός είναι ένας πολύ έξυπνος και πολύ πρακτικός τρόπος για να ταξιδέψετε. Τώρα έχετε τις αποσκευές σας και μπορείτε επιτέλους να απολαύσετε. Νιώθω πολύ καλύτερα τώρα που έχω τα δικά μου πράγματα. Πρέπει να πάμε μια βόλτα με το αγαπημένο σου καινούριο πουκάμισο. Είναι μια όμορφη μέρα για να εξερευνήσετε μαζί τους δρόμους της πόλης. Θα περιμένω να αλλάξεις ρούχα τώρα. Μάθημα 21. Κοτόπουλο τίκα. Αυτό ήταν ένα από τα καλύτερα γεύματα που έχω φάει. Απόλαυσα πραγματικά τα διαφορετικά μπαχαρικά στο φαγητό σήμερα. Δοκίμασα το γευστικό κοτόπουλο τίκα μασόλα και έμεινε εντυπωσιασμένος. Ακούγεται πεντανόστιμο, έφαγα κάτι και μου άρεσε η σάλτσα. Το ψωμί ήταν επίσης πολύ ζεστό και πολύ μαλακό. Άννα. Νομίζω ότι ονομάζεται ψωμί Ναάν στην τοπική τους γλώσσα. Σίγουρα θα επιστρέψω σε αυτό το εστιατόριο πολύ σύντομα. Θα πρέπει να φέρουμε τους φίλους μας εδώ για δείπνο την επόμενη εβδομάδα. Θέλω να δοκιμάσω το πικάντικο κάρι αρνιού την επόμενη φορά. Θα επιλέξω κυρίως λαχανικά γιατί είναι υγιεινά. Βρήκες το φαγητό πολύ πικάντικο για σένα. Όχι, ήταν ακριβώς όπως έπρεπε και είχε πολύ γεύση. Η εξυπηρέτηση ήταν επίσης πολύ γρήγορη και οι άνθρωποι ήταν ευγενικοί. Θα γράψω μια πολύ θετική κριτική στο διαδίκτυο απόψε. Αυτό θα βοηθήσει άλλους ανθρώπους να βρουν αυτό το υπέροχο μέρος για φαγητό. Είμαι πολύ χορτάτος, γη και νιώθω πολύ χαρούμενος ή αυτή τη στιγμή. Ένα καλό γεύμα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να τελειώσει η μέρα. Ας γυρίσουμε σπίτι με τα πόδια για να βοηθήσουμε λίγο την πέψη μας. Θα ακολουθήσω τη γραφική διαδρομή μέσα από το κεντρικό πάρκο. Μάθημα 22. Ξεκαρδιστικά βίντεο. Περνάω πάρα πολύ χρόνο βλέποντας βίντεο στο τηλέφωνό μου. Υπάρχουν τόσα πολλά αστεία πράγματα να δεις στο διαδίκτυο. Έχεις δει κανένα καλό τελευταία? Άννα, πες μου. Ναι, είδα μια ξεκαρδιστική ταινία την περασμένη εβδομάδα με μια γάτα. Τι αστείο έκανε η γάτα στο βίντεο? Προσπαθούσε να πιάσει ένα πουλί στην οθόνη της τηλεόρασης. Είδα ένα βίντεο με έναν σκύλο να παίζει πιάνο σήμερα. Τα ζώα συχνά κάνουν τα πιο απροσδόκητα και πολύ αστεία πράγματα. Είναι ένας καλός τρόπος για να γελάσετε μετά από μια πολύ κουραστική μέρα. Μου αρέσουν επίσης τα βίντεο όπου οι άνθρωποι κάνουν καταπληκτικά μαγικά κόλπα. Πάντα αναρωτιέμαι πώς κάνουν αυτά τα δύσκολα και μυστικά κόλπα. Μερικά από αυτά είναι πολύ έξυπνα και πολύ δύσκολο να εξηγηθούν. Θα πρέπει να μοιραστούμε τους αγαπημένους μας συνδέσμους μεταξύ μας απόψε. Θα σου στείλω τώρα αυτό με το μωρό που χορεύει. Αυτό είναι κλασικό και πάντα με κάνει να χαμογελάω. Το γέλιο είναι το καλύτερο φάρμακο για ένα κουρασμένο και απασχολημένο μυαλό. Συμφωνώ ότι χρειαζόμαστε περισσότερο χιούμορ στην καθημερινότητά μας. Θα ψάξω για περισσότερα αστεία κλιπ για να σας δείξω αργότερα. Ανυπομονώ να δω τι θα βρεις, Άννα.
Μάθημα 23. Οριστικοποίηση ημερομηνιών. Πρέπει να αποφασίσουμε τις ακριβείς ημέρες του ταξιδιού μας. Οι περισσότεροι φίλοι μας είναι ελεύθεροι τη δεύτερη εβδομάδα του Ιουνίου. Τέλεια. Μόλις οριστικοποιήσετε τις ημερομηνίες, μπορείτε να ξεκινήσετε την κράτηση. Θα ελέγξω τις τιμές για τα ξενοδοχεία και τις πτήσεις. Θα πρέπει να μείνουμε σε ένα μέρος κοντά στο κέντρο. Αν κάνουμε κράτηση καταλύματος νωρίς, θα μας εξοικονομήσει πολλά χρήματα, Τζον. Να κλείσουμε 3 δωμάτια ή μια πολύ μεγάλη σουίτα. Μια μεγάλη σουίτα θα ήταν πιο διασκεδαστική για όλη την ομάδα. Θα παρακαλέσω όλους να στείλουν την προκαταβολή τους μέχρι την Παρασκευή το πρωί. Είναι σημαντικό να έχουμε τα χρήματα πριν πληρώσουμε οτιδήποτε. Θα φτιάξω ένα κοινό έγγραφο για όλα τα ταξιδιωτικά μας σχέδια. Ο καθένας μπορεί να προσθέσει τα μέρη που θέλει να επισκεφτεί στην πόλη. Αυτός είναι ένας πολύ δίκαιος και πολύ οργανωμένος τρόπος σχεδιασμού. Θα πρέπει επίσης να αναζητήσουμε ένα καλό ενοικιαζόμενο αυτοκίνητο για εμάς. Θα ψάξω για ένα βαν που μπορεί να χωρέσει 6 άτομα. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος και για αυτό το ταξίδι με όλους τους φίλους μας. Θα είναι ένα καλοκαίρι που θα θυμόμαστε για πάντα, Άννα. Σας ευχαριστώ που αναλάβατε την πρωτοβουλία σε αυτό το μεγάλο έργο. Θα ενημερώσω την ομαδική συνομιλία με τις τελικές ημερομηνίες τώρα. Μάθημα 24. Εταιρική κουλτούρα. Έχετε πολλά αντίγραφα του βιογραφικού σας έτοιμα για την έκθεση. Θέλω να κάνω πολύ καλή εντύπωση στους διευθυντές. Θυμηθείτε να κάνετε ενδιαφέρουσες ερωτήσεις κατά τη διάρκεια της σύντομης ομιλίας σας σήμερα. Τι είδους ερωτήσεις αρέσει να ακούν οι υπεύθυνοι προσλήψεων, Τζον? Ρωτήστε εκεί για την εταιρική κουλτούρα ή για ευκαιρίες προσωπικής ανάπτυξης. Αυτό δείχνει ότι θέλω να μείνω για πολύ καιρό. Μπορείτε επίσης να ρωτήσετε για τις καθημερινές εργασίες του ρόλου. Θα ήθελα να μάθω αν προσφέρουν κάποια ειδικά εκπαιδευτικά προγράμματα. Οι περισσότερες μεγάλες εταιρείες θέλουν να βοηθήσουν τους υπαλλήλους τους να μάθουν περισσότερα. Να ρωτήσω για το μισθό στην πρώτη συνάντηση, Τζον. Όχι, είναι καλύτερο να περιμένετε μέχρι τη δεύτερη συνέντευξη γι' αυτό. Θα επικεντρωθώ στις δεξιότητές μου και στο πάθος μου για τη δουλειά. Να έχετε αυτοπεποίθηση και να μιλάτε με πολύ καθαρή και δυνατή φωνή. Θα φορέσω την καλύτερη επαγγελματική μου στολή αύριο στην έκθεση. Είστε ένας πολύ ισχυρός υποψήφιος για οποιαδήποτε από αυτές τις θέσεις εργασίας. Ελπίζω να βρω μια θέση που θα αγαπήσω πραγματικά. Θα σε βοηθήσω να εξασκηθείς την εισαγωγή σου για άλλη μια φορά τώρα. Είσαι ένας πολύ χρήσιμος και πολύ υποστηρικτικός φίλος για μένα. Θέλω να σε δω να πετυχαίνεις την καριέρα που έχεις επιλέξει. Μάθημα 25. Υγιεινή άσκηση. Νιώθω πολύ ενεργητικό σήμερα το πρωί μετά το μεγάλο μου τρέξιμο. Πάντα νιώθω πολύ κουρασμένος όταν ξυπνάω για τη δουλειά. Ξεκινάω τη μέρα μου με λίγη άσκηση κάθε πρωί. Ακούγεται υγιές, θα έπρεπε να το δοκιμάσω για να βελτιώσω τη διάθεσή μου. Μπορείτε να ξεκινήσετε με μια σύντομη βόλτα στη γειτονιά σας. Σε βοηθάει να ξυπνάς πιο γρήγορα από το να πιείς έναν καφέ. Ναι, ο καθαρός αέρας είναι καλύτερος από οποιαδήποτε καφεΐνη για μένα. Θα προσπαθήσω να περπατήσω για 15 λεπτά αύριο το πρωί, Τζον. Σύντομα θα παρατηρήσετε μεγάλη διαφορά στα επίπεδα ενεργειάς σας. Συνήθως περνάω το πρωί μου κοιτάζοντας το τηλέφωνό μου στο κρεβάτι.
Αυτή είναι μια πολύ κακή συνήθεια που σε κουράζει. Θα αφήσω το τηλέφωνό μου στο άλλο δωμάτιο απόψε. Αυτή είναι μια πολύ έξυπνη κίνηση για έναν καλύτερο ύπνο. Θέλω να νιώθω τόσο χαρούμενος και δυνατός όσο εσύ. Χρειάζεται μόνο λίγη πειθαρχία κάθε μέρα. Θα αγοράσω μερικά καινούργια παπούτσια για τρέξιμο αυτό το Σαββατοκύριακο στο εμπορικό κέντρο. Μπορώ να έρθω μαζί σας για να σας βοηθήσω να επιλέξετε το καλύτερο ζευγάρι. Σας ευχαριστώ που είστε τόσο καλή επιρροή στη ζωή μου. Θα σε πάρω τηλέφωνο αύριο να δω αν πήγες βόλτα.